Δέχτε προσκυνήσουμε και προσθέσουμε το βασιλείο αυτό. Δέχτε προσκυνήσουμε και προσθέσουμε το βασιλείο αυτό. Δέχτε προσκυνήσουμε και προσθέσουμε αυτό Χριστό το βασιλείο και Θεό ύπηρο. Και ευλόγη η ψυχή μου του Κύριου. Κύριε ο Θεός μου μεγαλή ψυχότητα. Εξομολόγησιν και μεγαλοπρέπεια δεν ορίζει. Αναβαλόμενος κόσμος μάτων. Εκτείνων των ουρανών των συνδέων. Ο στενάζων ελίδας τα υπερό αυτού. Ότι τη σημαίνει την εκδήλωση αυτού. Ο περιπατών επιτερεί τον ανέμο. Ο βιώνος αγγέλος αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός πρώτου. Ο θεμελιών την γη επί την ασφάλεια αυτής, που πληθύσεται εις τον αιώνα του αιώνος. Άδειστος όσοι μάθουν το περιβόλιο αυτής επί των ωραίων της οδείας. Από επιδικής όσου θέμψονται, επιδικής όσου θέμψονται, από πολλούς προτείς του δουλειάς. Ανεβαίνουν στην και κατεβαίνουν στην παιδεία, εις τον τρόπο πόδα της εγγύωσης αυτά. Όριον έχουν ούτε παρελεύσονται, δεν επιστρέψουν στην καλή ψυχή. Το εξαποστέλων πήγα στην πάταξη, αναμέσω των ωραίων, διευρέψονται ήδη. Ότι ούζη πάντα τα κτηρία του ανθρώπου. Προσθέτουν σε όλα γρήγορα αυτό. Επαυτό κατευθυνά του ουρανού κατασκηνώσει εμέσω των πετρών δώσου σε φωνή. Φωτίζουν όροι εκ των υπερών λαμπού από καρτού των έργων σου που ατραστεί στην κρυϊκή. Ο εξανατέλων όρκο της κτήρης του εκβόη την ουσία των ανθρώπων. Το εξακαγήν άνθρωπο εκ της φυσικής σε θέση καρδίας του κόσμου. Του είναι πρόσωπο μοναδέρο και άκρος καρδία του κόσμου. Προσταστήσονται κατσίδα του παιδί, η κέντρη του ζυμάρου ασύντης. Εκεί στροφία εντός αίθουσης του ερωτικού κατοικία η γυναίκα. Όλοι τα υψηλά της λάθος πέτρα κατακίνησης θα βοήσει. Επίσης ελληνή εις περούς ο κύριος έφτασε τη συναντού. Έχουν σκότος και γένε το νίξ. Εν αυτή η ελεύθερη λάθος τα θηρία του δρυμού. Σκήνιο η όρη της παραπάσα θελιστής παρά του κόμπρος εμείς. Αδέτεινε ο ήλιος και συζήτης της τασμάτας αυτοειδιστής. Εξελέσσεται άνθρωπος του πέραστα και από την εργασία να πέρασες πέρα. Όσο μεγαλύτερη τα έργα σου κύριε πάντα εις ότι επίσης. Και πληρώνει η γέννηση της όσο. Άκουγα σε μεγάλη και ευρύγρος και μετά ο Λούκα εις και αριθμός. Ζώα μικρά με τα μεγάλα. Εκεί κρυία διαφορεύονται. Ράκο όσο έφτασα σε μπέλη. Πάντα προσέφτω στο κόσμο του της αυτοεισέφτας. Δόντος σου αφής, συλλέξους. Ανοίξω αν δώστε η κύρα τα σύλλατα πιστήσονται Χριστότικος. Αποστρέψω τόσο δέκο πρόσωπο, αναχύσω. Αντανελείς το πνεύμα αυτού και κλείπωση και εις τον πούγ αυτόν επιστρέφω. Εξαποστελεί το πνεύμα σου και πιστήσονται και ανακαινείς το πρόσωπο της γης. Ήτο υπόφυσα Κύριος τους αιώνας και βασιστή της έγκης αυτού. Πρέπει νεύρα του και ποιόνα του τρέμει, ο αυτόνομος των ωραίων και χαπίζονται. Άσο του Κυρίου έχει ζωή του ψαλός του η βιβλία που έχει διαμονή μου. Εγώ δεν θα αφήσω με τον Κύριο. Υπέρ της ειρήνης του σήματος κόσμου εξαρτίας των Αγίων, του Θεού Εκκλησιών και των βάθων ενώσεων, Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αγίου του Τούτου και των μεταπίστεων της ευλαβίας και φόβου Θεού, ισιόδων αυτό, Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της Αγίας Εκκλησίας και οικισμού του Πασπόλας χώρας και των πίστικων
Amen.
Γενέσιος του ανάρμου. Θεία πρόσφωνε. Έφερε Ιακώβ από του φρέατος του όρκου και εφορέθη εις Χαράν και απήντησε τόπο και εκοιμήθη εκεί. Έδιγαρ ο ήλιος. Και έλαβε από τον λίθο του τόπου και έφυγε προς κεφαλής αυτού και εκοιμήθη εν τον τόπο εκείνο και ενυπνιάστη. Και ειδού κλίμαξε στηριγμένη εν τη γη, εις η κεφαλή αφιχτήτου εις τον ουρανό. Και οι άγγελοι του Θεού ανέβαινον και κατέβαινον επ' αυτήν. Ο δε Κύριος επεστήρικτο επ' αυτής και είπεν: Εγώ ο Θεός Αβραάμ του πατρός σου και ο Θεός Ισαάκ, μη φοβού. Η γη ευθύς σοι κατεύθυνση επ' αυτής, σοι δώσω αυτήν και το σπέρματί σου και έστε το σπέρμα σου ως η άμμος της γης και πλατυνθήσετε τη θάλασσα και λίβα και βορρά και επί ανατολάς και ενευρωγηθήσονται σοι πάσε φυλέτες γης και εν το σπέρματί σου. Και ειδού εγώ μετά σου διαφυλάσσον σε εν τη οδό πάσιου εάν πορευθείς και αποστρέψω σε εις την γη τάφη, ότι ουμή σε εγκαταλείπω έως του ποιήσε με πάντα όσα ελάνης άσυν. Και εξηγέθηκε Ιακώβ από του ύπνου αυτού και είπεν, ότι έστι Κύριος εν το τόπο τούτο, εγώ Θεού Κύριε. Και φοβήθηκε είπεν, ως φοβερός ο τόπος ούτος, ου και έστι τούτο, αλλή οίκος Θεού. Και αυτή η πύλη του ουρανού, προφητείας εις εργής το ανάγνωσμα, έστε από της ημέρας εις οχθώης και ετέκεινα, ποιήσουσι οι ιερείς επί το θυσιαστήριο και ολοπαυτώματα ημών, και τα του σωτηρίου ημών και προσδέξομαι ημάς, λέγει Κύριος Κύριος. Και έστεψέ με κατά την οδόν της φύλης αρχείο της εξωτέρα, της βλεπούσης κατά Ανατολάς. Και αυτή είναι και κλεισμένη, και είπε Κύριος προς με. Η πύλη αυτή και κλεισμένη έστε, που κανιχτήσετε και ουδείς που μη διέρθει δι' αυτής, ότι Κύριος ο Θεός Ισραήλ εισελέσετε δι' αυτής. Και έστε και κλεισμένη, διότι ο ηγούμενος ούτως κάθεται επ' αυτήν, που θα γίνει άλλο, κατά την οδόν του Ελάμ της πύλης εισελέσετε και κατά την οδόν αυτού εξελέσετε. Και εισήγαγε κατά την οδόν της πύλης της προσφοράν κατέναντι του οίκου και είδον και ειδού πλήρης δόξης ο οίκος Κυρίου. Παροιμιών το ανάγνωσμα. Η Σοφία οκοδόμησε με αυτή οίκον και υπήρησε στήλους 7. Έσφαξε τα εαυτή στήματα και εκέρασε τη συγκρατήρα των εαυτή ίνων και ετοιμάσατο την εαυτή τράπεζα. Απέστειλε τους εαυτής δούλους, συγκαλούσαμε τα ισχυρού κηρύγματος σε την κρατήρα, λέγουσα. Πως έστειν άρθρον εκρινά το πρόσμε και της ενδεέσει τρενών είπε. Έλθετε, φάγετε τον αιμόν άρτων και φύγετε ίνων, όν και κέρα καημήν. Απολείπετε αφροσύνη και ζήσεστε. Και ζητήσαν τη φρόνηση, ή να βιώσετε και κατορθώσετε σύνεση με γνώση. Ο παιδεύων κακούς λύσετε αυτό ατιμία. Ελέγχον δε τον ασεβή, μομίσετε αυτόν. Η γάρ έλεγχη το ασεβή, μόλοπες αυτό. Μη έλεγχε κακούς, ή να μην εισίσωσίστε. Έλεγχε σοφόν και αγαπήσεσαι. Δίδου σοφό αφορμή και σοφότερος έστε. Γνώρισε δικαίω και προστίση του δέχεστε. Αρχή σοφίας φόβος Κυρίου και βουλή Αγίων σύνεσης. Το δε γνώμεν νόμων διανοίας εστί αγαθής. Τούτο κάτω τρόπο πολλής σύσης χρόνων και προσθεθήσετε εσύ τη ζωής. Είπαμε πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών, είπαμε. Κύριε Παντοκράτορ Θεός των Πατέρων ημών, θεόμεθα ως επάκουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός των Πατέρων
είναι ημάς. Ευλογητός η Κύριε Θεός των Πατέρων ημών, και εν εδώ και δοξασμένο το όνομά σου, εις τους αιώνας αμήν. Γέννη το Κύριε τέλεος σου ότι θυμάς, καθάπρη κτίσαμε ρετισέ. Ευλογητός η Κύριε διδάξαμε τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνειδήσαμε τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιοι, φροντίσαμε τις δικαιώμασή σου. Κύριε, το έλεος σου εις τον αιώνα, θα έχω το χειρό σου, μην παρείες. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσουμε την εστερινή δέση ημών, το Κύριο. Εαυτού
τυχαίνει, τι είστε μπροστά. Oh
Ευχέρσεως συγχωρήσεως και εφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων, εν το οικισμό τούτων, των ευλαβών προκυνητών, των επιτελούντων την εορτή και πανήγυρη ταύτη, υγείας δε και σωτηρίας υπερ αυτών είπομεν. Yeah.
τους τούτους, το σύτο, το ίνο και το έλεον, και πρίθουν αυτήν την εκκλησία και οικισμό τούτο, τους οίκους των προσφερόντων των δωραντάφτα, και εις τον κόσμο σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας, πεις τους δούλους σου αγίασον, ότι σου ευλογών και τρέχων και πληθύνων τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και συν τη δόξα να αναπέμπουμε, συν τον Άγιο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και το Υιό σου Πνεύματι, νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Oh
Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Thank you.
αναπέμπομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νύχια και στους αιώνας των αιώνων.
αντιλαβούσας εν ελέησον και διαφύλαξαν ημάς ο Θεός εις η χάρητη. Σαν Αγίες αγράμμου υπερολογημένης εν δόξου, δεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτού και αλλήλου, και πάσα τη ζωή, ο Θεός παρακόμεθα. Σίγαρη γατρός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και συν εις δόξαν αναπέμπομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή εις τους αιώνας των αιώνων.
Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νύχια αήθεια στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε ελάστε τους αμαρτίες ημών, δέσποτας συγχώρεσον τας ανομίας ημών. Άγιε επίσης και ευκαιρίας και τας ασθενείας ημών, ένα και το ονόματος σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νύχια αήθεια στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως ουρανών και Χριστής, των άρτων ημών των επίουσων, δώσει ημείς σήμερα, και άφηση μην τα πλήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τους υπηρέτες ημών, και εμείς συνέχεις ημάς πειρασμών, αλλά ρίση μας από πονηρού. Ότι σου έχει η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια και στους αιώνας των αιώνων. γιατί να φύγεις που μέχρι τώρα σε είχαμε, γιατί δεν βλέπαμε τον Υιό σου, είχαμε όμως εσένα παρηγοριά. Γιατί να φύγεις, γιατί? Μην κλαίτε, γιατί όταν κλαίτε και εγώ συγκινούμαι και κλαίω, εγώ ποτέ δεν θα σας εγκαταλείψω. Θα είμαι πρεσβευτής για εσάς. Θα πρεσβεύω εις τον Υιό να έχετε ειρήνη και αγάπη όλοι εσείς και όλοι αυτοί που σας ακολουθούν. Πράγματι, αφού πήγαν ο Ιερόφεος, ο Διονύσιος και επίσκοπος σε ποτίσε εκεί και οι Απόστολοι όλοι και ο Τιμόθεος, αφού είπε, λέει λοιπόν, λένε οι Απόστολοι, δεν μας λέει ένα καλό λόγο, να τον έχουμε μια συμβουλή, τι θέλετε? Η κυρία, παρακαλώ να μην βλέπω κανένα προκυνάει, να μας δώσεις ένα λόγο, μια διοίκηση, μια συμβουλή. Ευχαριστώ. Βλέπετε, λέει, όλο τον κόσμο αυτό είναι ένα πανηγύρι. Όλοι, λέει, πανηγύρι. Υπήρχε λοιπόν ένας βασιλιάς, είχε δύο δούλους και τους λέει, η
πηγαίνετε, πάρετε χρήματα, να πάτε στο εμπόριο ή στο παζάρι, να μαζέψετε ό,τι θέλετε προς τη βασιλέα σας. Οι δούλοι οι δύο πήραν πολλά χρήματα. Ποιος είναι ο βασιλεύς? Είναι ο Χριστός. Και οι δούλοι, το οι Απόστολοι. Πήγαν λοιπόν ο ένας, λέει, δούλος και τους είπε, προσέξτε, σε ένα μήνα πρέπει να έρθετε εδώ. Εάν δεν έρθετε, θα σας κόψω το κεφάλι. Όποιος όμως έρθει σε ένα μήνα, θα τον τιμήσει. Πράγματι. Ο ένας πήγε, πήρε λίβρους, πήρε διαμάτια, πήρε πυριλάφια και πήγε στο βασιλέα. Αμέσως, σε ένα μήνα. Ο άλλος όμως, τι έκανε? Πήγε, πήρε χωράφια, πήρε σπίτια, πήρε μαγαζιά. Ποιος θα να διορθώσει τα σπίτια, να διορθώσει τα μαγαζιά, να κανεργήσει τα χωράφια, περάσανε 3-4 μήνες. Διατάσσει λοιπόν ο βασιλεύς να του κόψει το κεφάλι και τους λέει, προσέξτε, εσείς οι Απόστολοι θα πάτε να κηρύξετε τον Λόγο του Χριστού, να μαζέψετε ανθρώπους προς τον Χριστό. Εάν λοιπόν είσαστε καλοί εργάτες, γνήσιοι, πιστοί, θα μαζέψετε πολλούς ανθρώπους και θα πάνε στον Χριστό και θα σας τιμήσει ο Κύριος. Εάν όμως βραδύνετε και τεμπελιάζετε, ο Κύριος θα σας τιμωρήσει. Εάν λέει ένας βασιλιάς πάτε σε ένα βασίλειο και εσείς κηρύτετε τον Λόγο του Χριστού, αυτό λέει ο βασιλιάς, το μόνο που μπορεί να σας κάνει είναι να σας σκοτώσει, να κάψει τη σάρκα σας. Την ψυχή σας όμως δεν μπορεί να την γίξει. Δεν μπορεί να την κάνει κακό. Ενώ ο Χριστός λέει, εάν έρθεις αντίθετος με τον Χριστό, και το σώμα σου και την ψυχή σου θα την καταστρέψει ο Χριστός, εάν είσαι τεμπέλης. Τελείωσε τη διοίκηση η Παναγία, εσταύρωσε τα χέρια της και έδωσε το πνεύμα προς τον Κύριο. Και βλέπετε εδώ και πάνω ότι η Παναγία, ο Χριστός κρατάει την ψυχή του, μικρό παιδάκι που είναι. Και εδώ που βλέπετε, εδώ, ας το μάθετε, βλέπετε αστέρια, 1, 2, 3. Τι είναι τα αστέρια αυτά? Ότι η Παναγία είναι ο Παρθένος, κορίτσι, έμεινε έγκυος και έμεινε Παρθένος και γέννησε και έμεινε Παρθένος. Αυτή τη σημασία. Όταν λοιπόν στην κλίνη είναι η Παναγία, άρχισαν οι Απόστολοι να την σηκώσουν. Είναι ο Ιωάννης, ο Ευαγγελιστής, ο Ιάκωβος, ο Παύλος και ο Πέτρος. Οι άλλοι άρχισαν να ψάρουν αυτά τα εγκόμια που ψάραμε εμείς προηγουμένως. Εκεί λοιπόν που πηγαίνανε στην Γεστημανή να την θάψουνε, παρακαλώ, εμένα να ακούτε. Αμέσως μπήκε, λέει, ο διάβολος στους Ιουδαίους να πάνε να ρίξουν την Παναγία από την κλίνη. Και τότε άγγελος Κυρίου λέει, ξέχασα να σας πω, όταν ο Γαβριήλ πήγε και της είπε ότι με τα 3 ημέρες θα ανέβει στα ουράνια, της έδωσε ένα κλαδί φοίνικος. Το κρατούσαν λοιπόν οι Απόστολοι στη Γεστημανή και άγγελος Κυρίου που πήγε ένας να ρίξει κάτω την κλίνη, την Παναγία από το κρεβάτι, άγγελος Κυρίου του έβγαλε τα χέρια και τα δύο. Παρακαλώ μην προσκυνάτε. Δεν τελείωσε. Μήπως έρθει να σταματήσω? Δεν γίνεται λάθος. Μπράβο. Άντε λάθος. Μάθατε κάποια λέξη. Αμέσως λοιπόν τυφλώθηκαν όλοι οι άλλοι και εκείνου έπαιξαν τα χέρια. Τότε άρχισαν να φωναχτήσουν και να παρακαλούν την Παναγία να τους βοηθήσει με δάκρυα στα μάτια. Τότε οι Απόστολοι πήραν το φοίνικα αυτό το κλαδί, το έριξαν επάνω στα πρόσωπά τους και αμέσως άνοιξαν τα μάτια τους και επανήλθαν και τα χέρια του ανθρώπου αυτού που πήγε να ρίξει την Παναγία. Και πήγαν λοιπόν στη Γεστημανή στον τάφο μέσα, την έφταξαν και 3 ημέρες και 3 νύχτας έψαλαν. Μεταξύ των άλλων λέει, υπήρχε ένας που δεν είχε ο Απόστολος πάει, ο Θωμάς. Δεν είχε πάει. Και τότε λέει, από τα πέρατα της οικουμένης, ένας σύννεφο τον πήγε με τα 3 ημέρες στον τάφο.
Και λέει, εγώ λέει δεν είμαι Απόστολος, δεν είμαι ευλογημένος από τον Χριστό. Γιατί να μην δω την Παναγία, σας παρακαλώ, να ανοίξουμε την Παναγία, τον τάφο. Ψηφίσανε οι Απόστολοι και άνοιξαν λοιπόν τον τάφο και τι να δούμε. Κάνουν έτσι και τι βλέπουν. Μόνο το σάβανο μέσα τη βλέπουν ψηλά αιωρούμενη η Παναγία Ολόσωμη και ρίχνει τη ζώνη της στον Απόστολο Θωμά. Μετέστη λοιπόν, είδατε, επιγεννήσει την Παρθενία φύλαξα, θα επικοιμήσει τον κόσμο που καθέλει. Άρα λοιπόν η Παναγία μετέστη στα ουράνια Ολόσωμη. Όταν έφυγε ο Χριστός από τον κόσμο τούτο, ετρώγανε οι Απόστολοι σε ένα τραπέζι. Στο κέντρο λοιπόν του τραπεζού είχαν ένα κομμάτι ψωμί. Αυτό ήταν του Χριστού. Αν πάτε σε ένα μοναστήρι θα δείτε ότι στη μέση του διδουμένου υπάρχει ένα κομμάτι ψωμί και το δίνει σε εκείνον ο οποίος διαβάζει την ώρα που τρώνε οι μοναχοί. Αυτοί λοιπόν οι Απόστολοι αφού τρώγανε πηγαίνανε και σηκώνανε αυτό το ψωμί, το κομμάτι, το τετράγωνο και λέει μεγάλη η πίστη των Ορθοδόξων, η Αγία Τριάδα μεγάλη. Κύριε Ιησού Χριστή, βοήθημη ημί, έλεγα. Την ώρα λοιπόν, μετά 3 ημέρες που ξενυχτούσανε, ήθελαν να κάνουν μακαρισμό, να φάνε και να μακαρίζουν για την Παναγία. Την ώρα λοιπόν που υψώνανε, λέει, το ψωμί, να πούνε Κύριε Ιησού Χριστέ, βοήθημη, βλέπουν την Παναγία απέναντι. Α, Παναγία βοήθημη. Και τότε λέει, σταμάτησαν να λένε του Ιησού Χριστού, Κύριε βοήθημε, και λένε της Παναγίας το όνομα. Αυτά λοιπόν σας είπα, και αύριο θα πούμε και άλλα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και ακούσατε τα λόγια αυτά, θα πείτε σε άλλους. Γιατί όποιος ομολογεί Χριστό, βλέπει και Χριστό.